Τα χρόνια του Αβραάμ και τα αγαθά του. Λοιπόν, ωραία. Οι άνθρωποι συνηθίζουν να γιορτάζουν τα χαρμόσυνα γεγονότα. Μάλιστα. Ας γιορτάσουμε λοιπόν κι εμείς αυτό το χαρμόσυνο γεγονότο. Πίνω... Για να ξυγνώ του πόνου. Όχι, δεν είναι αυτό. Εδώ πάει. Πίνω. Πίνω... να, με μπέρδεψε και το ξέχασα τώρα. Εδώ Με συγχωρείτε, δεν τα ξέρετε παρακάτια να μπορεί να τα χρωστάει. Του κάνουμε ένα γραμμάτιο, έτσι, κάτσε κάτω. Α, μάλιστα. Έπιασε κοκκίτη στο λεξολόγιο. Στην υγειά του νοικοκύρη, στην υγειά της γενεθλίουσης και γενικώς στην υγειά πάντων και παξών. Πασών των Ρωσιών, βοήθειά μας. Να είστε ευτυχισμένοι. Να είστε κορακοζόητοι. Ό,τι επιθυμάτε. Ό,τι επιθυμάτε. Ευχαριστώ, Ζήκο. Εσύ τι κάνεις? Τι να κάνουμε, βέβαια, εμείς είμαστε λιγάκι στενοχωρημένοι, αλλά προσεχώς καλύτερα. Γιατί είμαστε και κάπου αλλού δοσμένοι. Όσο να είναι. Όσο να είναι.